βιβλίο. Παραδοσιακό δίκαιο και οικονομία του Τσελιγκάτου, του κυρίου Γκιόλια. Μόνο εδώ μπορεί να το διαβάσει κανένας. Λέει λοιπόν ο Πουκεβίλ. Τα κοπάδια κατεβαίνουν κυματιστές φάλαγγες στις πλαγιές των βουνών. Ο ήχος από τα κουδούνια των τράγων και των κρυαριών, τα βελάσματα, ανακατεύονται με τις φωνές των τσοπαναρέων. Καλή ώρα. Γέροντες, έφηβοι, άνδρες, κορίτσια, μανάδες φορτωμένες στο λίκνο του μωρού, όχι πλέον, βαδίζουν ανάμεσα σε οικιακά ζώα, σε άλογα ρωμαλαία και μουλάρια φορτωμένα με τις αποσκευές. Επόμενη κίνηση ήταν να φορέσουν τις κουδούνες τους οι μπροστάριες. Άντε καλό χειμώνα, να πάμε καλά. Η αρχηγία γι' αυτό ζει φθινόπωρο κι άνεμο. Αρχηγός. Τα μαύρα τα βλέπω. Τώρα γιατί τα έχουμε ξεχωριστά τα μαύρα? Σημαίνει κάτω ότι είναι μαύρα και δεν είναι άσπρα, δηλαδή στο κρέας τους ή αυτό? Όχι, καμία διαφορά, μόνο να έχουμε ξεχωριστά τα κοπάδια ή μονόχρωμα ή έχουν και αυτά τη σειράτα, δηλαδή σαν οικογένεια αυτά. Τώρα αυτά δεν ζυμίγουν μετά όλο το κοπάδι καθόλου. Και μαζί να τα κοιμηθούν καθόλου. Δεν έχουν και αυτό και τα κάνουμε εμείς σε μικρότερα κοπάδια. Ναι, για να τα κουμαντάρετε πιο εύκολα. Καλύτερα. Αυτό. Πόσα είναι τώρα αυτά περίπου? Αυτά είναι τα 370. 370. Φύγαμε λοιπόν ακολουθώντας διαδρομές γνώριμες. Πρώτα ανεβήκαμε στο υψηλό πέρασμα του Σβίντουρα και σας αφήνω να απολαύσετε τις εικόνες. Διότι επιστρέφουν πίσω να ξεχειμενιάσουν και είναι το μωράκι το άλογο, τα κουτάδια τα σκυλάκια, μόνο οι μάνες και τα παιδιά λείπουν. Τα έδωσε για τη φόρα. Αναρωτιέμαι γιατί ώρες τρέχω στο διάολο τη μαμά για τέτοιου είδους συγκινήσεις τη στιγμή που βρίσκονται ακόμη ζωντανές δίπλα μας. Περπατάγαμε ώρες. Ανεβαίναμε ραχούλες, κατεβαίναμε ραχούλες, περνάγαμε μικρές και μεγαλύτερες σάρες, πηδάγαμε πάνω από ριάκια με γάργαρα νερά.
Άλλοτε το τοπίο ήταν αλπικό, άλλοτε μπαίναμε σε σκιερά δάση. Στις 7 βρύσες σταματήσαμε επιτέλους να ξαποστάσουμε. Αυτό το βουνό τώρα, άκουσε, είμαι 16 χρονών και είχα έναν παππού 65 χρονών και τον έλεγα στην ανηφόρα, περπάτα Μπαρμπασιωτήρη, έλα θα έρθει η ώρα να σου πουν και σένα. Του λέω, άκουσε να δεις, τι μου λες. Λοιπόν, αυτό το βουνό, του λέω, θα το αποκτήσω εγώ με αυτά, όπως έχει το αφεντικό μου 3 κοπάδια, θα τα φτιάξω εγώ. Και είχα μεγάλες ικανότητες. 16 χρονών πήγα 450 πρόβατα από εδώ στον Τύρνο. Μόνος μου, κάπα, τσικούρι και κλίτσα. Λοιπόν, και το απόκτησα εγώ τώρα. Έχω τώρα 30 τόσα χρόνια σε αυτό το βουνό. Το απόκτησα εγώ με τη δουλειά μου αυτή, την απόκτησα μόνος. Έχω καταλάβει. Ένα θέμα μεγάλο είναι το προσωπικό για σας. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ευτυχώς έχουν έρθει άνθρωποι από την Αλβανία και σας βοηθάνε, γιατί διαφορετικά Έλληνες δεν υπάρχουν να κάνουν τη δουλειά. Υπάρχουν, αλλά πάνε στα ταμεία ανεργίας και κάνουν στις καφετέρες εκεί και πάνε και κλέβουν μετά και καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται. Και όταν ένας πατέρας, φταίγουν και οι πατεράδες που τις αγοράζουν από 16 εκατομμύρια κούρσες, και γιατί να πάει δουλειά, αφού να είναι καλά ο πατέρας. Και επιδοτήσεις. Σχεδόν όλα. Και άλλους κλάδους, εκτός από την κτηνοτροφία και τη γεωργία, να είναι καλά ο πατέρας. Τι να είναι καλά ο πατέρας. Αλλά σε έβλεπα, το πονάς εσύ το βουνό, πονάς και τα πρόβατα. Αφού εδώ, τρομερό. εδώ πιο κάθετο έχω ένα όνομα, το 85 εδώ. Σχέση ναι. αγάπης, δεν είναι επάγγελμα, θέλω να πω εδώ πέρα. Όχι, αυτό είναι αγάπης τώρα. Ούτε αυτό που λέγες, είναι σαν να δικό στο βουνό. Ναι, αυτό τώρα. Δεν μπορώ να το ξεχάσω αυτό. Αφού και τα πρόβατα, τις μέρες που είναι να φύγω μέχρι 10 Ιουλίου, αν τα κάνεις προς το χωριό στη Σαμαρίνα, φεύγουν μόναχα, δεν τα βρίσκεις. 10 πρόβατα μια φορά τα βρήκες στη Σαμαρίνα. Έφευγαν για πάνω, ναι. Φεύγουν από εκεί και έρχονται πάνω, μόνα τα. Και με την πολιτική, Θωμά, τι σχέση έχεις? Με πεις για πολιτική, μην μιλάς. Ξέρω. Το άτομο ξέρω να το εκτιμήσω. Αλλά όχι πολιτική έτσι. Να αφήσει τη δουλειά για να πάω σηκώσει μέτρα, τον Καραμαλή του. Κάτσε καλά. Κάτσε τη δουλειά σου. Καθώς φεύγαμε, ρώτησα τον κτηνοτρόφο για τις ανέσεις της ζωής της πόλης. Δεν τις ζηλεύεις? Δεν ζηλεύω αν έχει από εδώ μέχρι στην Αθήνα περιουσία καθόλου, κανένα. Καθόλου, δεν πάει να φτιάξει ό,τι θέλει. Καθόλου. Μπορεί να ζηλέψω κάτι, όχι να το ζηλέψω, απλώς να το χαρώ γιατί έχει ένα όμορφο πράγμα. Τι καθαρό, αυτό με ενδιαφέρει, αλλά που εκεί πέρα γιατί να φτιάξω αυτό. Πού είναι η αδελφή σου? Χάσαμε την αδελφή σου. Πού είχες πάει? Πού ήσουν? Άντε. Πάμε. Κατεβήκαμε προς το Γιόνι και μετά μπήκαμε στη Βάλια Κύρνα. Η δικιά σου εποχή έτσι ποια είναι που σου αρέσει ιδιαίτερως? Η άνοιξη πιο πολύ? Τα ξεκινήματα, λουλούδια, λαλάει ο κούκος, πουλιά, άλλα καλά. Κάπως έτσι κύλησε αυτή η μέρα με τους κτηνοτρόφους της Σαμαρίνας. Σκληρή ζωή, αλλά γεμάτη χυμούς που έχουν στερέψει σε εμάς τους ανθρώπους της πόλης. Βλέπω το αυτοκίνητο και πολύ χαίρομαι, διότι για μένα μέχρι εδώ ήταν. Εγκαταλείπω το Θωμά και τους Τσοπαναραίους, οι οποίοι σε καμιά 15-20 μέρες θα φτάσουν στον Αμπελώνα Λαρίσης.
Παρότι φόραγα επαγγελματικά παπούτσια πεζοπορίας, χρειάστηκαν 6 μήνες για να συνέλθουν τα τραυματισμένα μου από τις πολλές ώρες κατηφόρας ποδαράκια. 4 εβδομάδες αργότερα χτύπησε το κινητό μου. Ήταν ο Θωμάς. Είχαν φτάσει στον Αμπελώνα. «Έλα, κυρία Μάγια, μου είπε ο Θωμάς, είμαι από τη Σαμαρίνα, με θυμάσαι?» «Πώς να σε ξεχάσω, βρε Θωμά. Ναι, όπως λες, όλο τον κόσμο έχω γυρίσει, όμως δεν μπορείς να φανταστείς πόσο καθοριστικό ήταν για μένα αυτό το διήμερο που με φιλοξένησε στο βουνό σου.